Οι Έλληνες αναβάτες είναι καλοί, αλλά δυστυχώς δεν είναι κατάλληλα εκπαιδευμένοι, όπως κατά τη γνώμη μου ότι αντίστοιχοι αναβάτες οδηγοί των αυτοκινήτων και υστερούν αρκετά σε οδική παιδεία, δηλαδή σε ό,τι έχει να κάνει με τον εξοπλισμό. Γιατί ως γνωστόν οι μοτοσυκλετιστές δεν έχουν παθητική ασφάλεια. Η μοτοσυκλέτας δεν έχει παθητική ασφάλεια, έχει μόνο ενεργητική. Και η παθητική ασφάλεια του μοτοσυκλετιστή είναι ο εξοπλισμός του. Το κράνος, το οποίο πρέπει να είναι σωστών προδιαγραφών και κατάλληλα δεμένο στο κεφάλι. Και όχι μόνο, τα γάντια, το μπουφάν, το πατελόνι και κυρίως οι μπότες που προστατεύουν τουλάχιστον μέχρι τον αστράγαλο. Εξακολουθούμε να βλέπουμε μοτοσυκλετιστές χωρίς κράνος και κυρίως αυτό που βλέπω κάποιες φορές και με ενοχλεί πάρα πολύ να το βλέπω είναι όταν ένα κράνος δεν είναι σωστά δεμένο στο κεφάλι με το λουράκι ασφαλείας. Ένα κράνος το οποίο δεν είναι δεμένο στο κεφάλι του αναβάτη, στο πρώτο ατύχημα, με την πρώτη πρόσκρουση, ακόμα και πριν φτάσει στο κεφάλι, στο έδαφος ή σε ένα εμπόδιο, θα φύγει από το κεφάλι και δεν θα σε προστατεύσει. Άρα χρειάζεται κράνος σωστών προδιαγραφών και πάντα κατάλληλα δεμένο στο κεφάλι, γιατί αυτό μας δένει με τη ζωή. Κατά τη γνώμη μου, οι μοτοσυκλετιστές θα πρέπει να οδηγούν πιο αμυντικά. Δηλαδή, να προσπαθούμε εμείς που οδηγούμε μοτοσυκλέτα να προβλέψουμε την κίνηση ή το λάθος του οδηγού αυτοκινήτου. Όταν οδηγάς μοτοσυκλέτα, δεν πρέπει να διεκδικείς ποτέ την προτεραιότητά σου. Πρέπει να σταματάς ή να μειώνεις ταχύτητα σημαντικά σε κάθε διασταύρωση, ανεξάρτητα αν έχεις προτεραιότητα ή όχι, γιατί δεν έχει κανένα νόημα να λένε «Α, το καημένο το παιδί είχε προτεραιότητα, αλλά τώρα έφυγε γιατί κάποιος πέρασε, παραβίασε την προτεραιότητα, είτε το stop, είτε τον κόκκινο σηματοδότη». Επίσης, να μην επερεκτιμούμε τις δυνατότητές μας. Να χαρτογραφούμε όσο καλύτερα γίνεται την κίνηση, το δρόμο και να οδηγούμε όσο μπορούμε αμυντικά. Η Ducati και παγκόσμια, αλλά και στην Ελλάδα, είναι ευαισθητοποιημένη σε θέματα οδικής ασφάλειας πάρα πολύ. Όπως σας είπα, όλες οι μοτοσυκλέτες συγκεντρώνουν τα περισσότερα συστήματα ασφάλειας που υπάρχουν σε μοτοσυκλέτες σήμερα. Με την πιο πρόσφατη προσθήκη, το Blind Spot Detection, που βλέπεις στον καθρέφτη αν έχετε κάποιο αντικείμενο, κάποιο άλλο όχημα σε μια τυφλή γωνία και σε φλασάρει στον καθρέφτη της μοτοσυκλέτας και σε προειδοποιεί. Υπάρχουν όμως και σχολές οδήγησης στην Ελλάδα, που οι μοτοσυκλετιστές μπορούν να απευθυνθούν και προτείνουμε να λάβουν μέρος και όλοι οι πελάτες μας, έτσι ώστε να εκπαιδευτούν κατάλληλα, για να μπορούν να ευχαριστηθούν τη μοτοσυκλέτα τους στο έπακρο και να απολαύσουν τα μοναδικά χαρακτηριστικά που διαθέτει. Πώς θα χαρακτήριζες τον Έλληνα οδηγό σε σχέση με τον οδηγό του εξωτερικού? Θα έλεγα ότι η πλειοψηφία των αναβατών είναι λιγότερο πειθαρχημένη σε σχέση με αυτούς που συναντάμε στο εξωτερικό. Δηλαδή, είναι πιο επιρρεπείς στο να παρανομήσουν ή να κάνουν το επιπλέον. Και αυτό πολλές φορές είναι επικίνδυνο όταν δεν είναι σε κατάλληλες συνθήκες ή στο κατάλληλο περιβάλλον. Αλλά κατά τα άλλα, ο Έλληνας οδηγός οι ικανότητες του είναι υψηλού επίπεδου, αντίστοιχες με του Ευρωπαίου συναδέλφου. Η διήθηση είναι ένα μέτρο προς τη σωστή κατεύθυνση. Είναι κάτι που γινόταν χρόνια και τώρα ας πούμε ότι έχει νομιμοποιηθεί, αλλά υπό συγκεκριμένους κανόνες. Φανταστείτε για όσους αυτοκινητιστές εκνευρίζονται όταν τους περνάνε οι μοτοσυκλετιστές, κάνοντας τις λεγόμενες σφήνες κινούμενοι ανάμεσα στα αυτοκίνητα, ότι αυτό είναι μια ανάγκη. Δηλαδή, δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Ούτε ήδη θα ήθελαν 100.000 μοτοσυκλέτες που κινούνται καθημερινά να είναι η μία σταθμευμένη πίσω από την άλλη, πίσω από αυτοκίνητα, να μην περνάνε ανάμεσα. Τότε το κυκλοφοριακό θα ήταν τεράστιο. Επίσης, ήθελα να πω για όλους τους ανθρώπους που καθημερινά ταλαιπωρούνται στην κίνηση με ένα αυτοκίνητο, ότι πολλοί από τους μοτοσυκλετιστές που χρησιμοποιούν τη μοτοσυκλέτα καθημερινά έχουν και ίδιο αυτοκίνητο. Και σίγουρα δεν θα άρεσε στους χρήστες των αυτοκινήτων, αντί να παίρνουμε τις μοτοσυκλέτες να κινούμαστε
από το σπίτι στη δουλειά μας, να χρησιμοποιούμε όλοι τα αυτοκίνητά μας, γιατί το κυκλοφοριακό θα γινόταν το αδιαχώρητο. Αυτό που πιστεύω ότι θα βοηθήσει ριζικά προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί πραγματικά είναι μια μάστιγα στην κοινωνία μας σήμερα, να χάνονται νέοι άνθρωποι από τροχαία ατυχήματα, είναι η πολύ περισσότερη αστυνόμευση και βέβαια η εκπαίδευση των οδηγών, κυρίως των οδηγών των νέων παιδιών μοτοσικλέτας που χρειάζεται εκπαίδευση. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι για να πάρεις σήμερα δίπλωμα για μοτοσικλέτα, δεν μαθαίνεις απαραίτητα και να οδηγείς. Απλά μαθαίνεις πώς να περάσεις εξετάσεις για να πάρεις δίπλωμα. Πώς να χειρίζεσαι τη μοτοσικλέτα. Σωστά. Όχι να οδηγείς, να χειρίζεσαι τη μοτοσικλέτα. Το είπες πολύ σωστά. Εκπαίδευση των οδηγών και πολύ περισσότερη αστυνόμευση είναι η λύση για λιγότερα τροχαία ατυχήματα. Σε πρώτη φάση, ένας οπτικός έλεγχος. Η πίεση των ελαστικών είναι πάρα πολύ σημαντική, πρέπει να είναι σωστή. Είναι δεδειγμένη και συνιστόμενη από τον κατασκευαστή. Και το πόσο τεντωμένη είναι η αλυσίδα σε πρώτη φάση. Και σίγουρα τα πρώτα μέτρα που θα ξεκινήσουν θα πρέπει να κάνουν πριν να αναπτύξουν πολύ υψηλή ταχύτητα, έλεγχο των φρένων, αν όλα λειτουργούν σωστά. Επίσης, θεωρώ απαραίτητο, για να μην πω απαράδεκτο, το να μην συμβαίνει, κάποιος θα πρέπει να κινηθεί με μοτοσικλέτα να φοράει τον κατάλληλο εξοπλισμό ασφαλείας. Όπως είπαμε, ο μοτοσικλετιστής δεν έχει παθητική ασφαλεία. Όπως το αυτοκίνητο, δεν έχει ζώνες ασφαλείας, δεν έχει αερόσακους. Ο εξοπλισμός παθητικής ασφάλειας είναι ο εξοπλισμός του.